Part 1 από την καλή οικογένεια. Τέλεια. Θα πάω να παίξω στο λιμολογιστή μου με τις φίλες μου. Και έχεις ένα λεπτό. Όπα. Τέλεια. Αγάπη μου, είναι η ώρα να πάω σχολείο. Μαμά, δεν νιώθω καλά. Εντάξει, θα σε μετρήσω να δω αν είσαι καλά. Πες πως τώρα κάνει. Έχεις 10, πρέπει να κοιμηθεί. Δεν θα πας παιδικό σταθμό σήμερα. Εντάξει. Πάω να ξυπνήσω τη μεγάλη αδελφή, να της πω αν είναι καλά επειδή ανέβασα πυρετό χθες. Και ο μεγάλος αδελφός. Δηλαδή έχουν πολύ ίωση αυτές τις μέρες. Αχ, αγάπη μου αγάπη μου, ξύπνησες. Ναι, μαμά, ξύπνησα, αλλά δεν νιώθω πολύ καλά. Τώρα είπα να κάνω κάποια μαθήματα που μας έβαλαν για το σχολείο. Παναγιά μου. Που μας έβαλαν για το σχολείο. Αχ, αγάπη μου, θα τα κάνεις μετά. Να ξεκουραστείς τώρα, επειδή μετά πρέπει να πάμε να βοηθήσεις λίγο τα παιδιά. Εντάξει. Γεια σας. Γεια, αγάπη μου. Εντάξει, θα ξεκουραστώ όπως είπε η μαμά. Part 2, κάντε όλοι like για να κάνουμε part 2 από την καλή οικογένεια. Γεια σας.